και η κυρία Μαραγκού, που είναι διευθύντρια του Μουσείου Σύγχρονης Τέχνης στο Κρήτης, που έχει έδρα στο Ρέθυμνο, αλλά που έχει δραστηριότητα σε όλα τα μουσεία. Καλησπέρα σας, χαίρομαι πάρα πολύ που είμαστε μαζί, χαίρομαι πάρα πολύ που εμπλέκομαι σε αυτό το χώρο και βέβαια η εμπλοκή προέρχεται από έναν δικό μας άνθρωπο και δικό σας και δικό μου γιατί ανήκει στην κοινότητα της τέχνης, δικό σας γιατί είναι συντοπίτη σας. Είναι σημαντικό να έχουμε Κρήτες καλλιτέχνες υψηλού επίπεδου. Δεν έχουμε τόσους πολλούς και είναι σημαντικό όταν τους έχουμε να φροντίζουμε όλοι να παίρνουν εκείνο που δικαιούνται και να δίνουν αυτό που δικαιούμαστε εμείς οι πολίτες. Χαιρόμαστε πάρα πολύ για αυτή τη συνεργασία. Είναι πρώτη φορά που συνεργαζόμαστε με κάποιο οργανισμό δημοτικό. Συνήθως είμαστε πιο ευέλικτοι, πιο ανεξάρτητοι, αλλά ήξερα από τον Άγγελο ότι εδώ οι άνθρωποι, οι ασχολούμενοι με τον οργανισμό, έχουν μεγάλη σχέση με τον πολιτισμό και μπορούμε να συνεννοηθούμε απόλυτα. Και χαίρομαι που βρίσκεται αυτός ο χώρος οργανωμένος και αφιερωμένος στον πολιτισμό από εδώ και πέρα, όπου ελπίζουμε ότι θα έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία, γιατί το νησί μας είναι μεγάλο, γιατί το νησί μας είναι δυνατό και είναι ένα, δεν το χωρίζουν ούτε όρια, ούτε πόλεις, ούτε νομοί. Αυτοί είναι επαρχιωτισμοί μιας άλλης εποχής. Πρέπει όλοι μαζί να φροντίσουμε για ό,τι μας συμβεί από εδώ και πέρα. Ως προς την έκθεση του Άγγελου, εγώ με υπερηφάνεια την ανέλαβα, γιατί πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ σημαντική. Εσείς θα δείτε καταρχήν την τοιχογραφία, γιατί περί τοιχογραφίας πρόκειται, και με θέματα που έχουν να κάνουν, που έχουν αναφορές στην ιστορία της τέχνης, τότε που η τοιχογραφία ήταν πράγματι σε όλα τα μέγαρα και σε όλα τα δημόσια κτίρια. Η δουλειά με έναν τρόπο είναι ένα είδος μεταπόπ. Δεν θέλω να ζαλιζόμαστε πολύ. Πάντως αυτά τα ζητήματα εμπλέκονται και κατά κάποιο τρόπο αξιοποιούνται από τη δυνατότητα που έχει ο καλλιτέχνης στο πλαίσιο ενός μεταμοντερνισμού που μπορεί να παίρνει από την ιστορία και να εμπλέκει τη δική του ιστορία σε όλη αυτή την προσπάθεια. Έχει σημασία αυτό όλα που δείχνει, είναι το εσωτερικό ενός φρενοκομείου, ενός δικαστηρίου, ενός νοσοκομείου. Θα δείτε πιο μέσα ότι αναφέρεται καθαρά στο ρόλο και στις δολοφονίες που έγιναν επί ναζισμού στη Γερμανία, τότε που πάρα πολλά παιδιά, όπως και ενήλικες, καταδικάζονταν σε θάνατο μέσω των πειραμάτων των γιατρών, μέσω της αδιαφορίας της κοινωνίας, που βέβαια έχει και εκείνη ένα πόλεμο, και βέβαια εξαιτίας της τρέλας του παρανοϊκού Χίτλερ, ο οποίος μάλλον δεν ήταν μοναδικός, γιατί βλέπουμε και θα δούμε και στο βίντεο, στη μικρή τηλεόραση, το οποίο σας παρακαλώ πάρα πολύ να το παρακολουθήσετε. Έχει σημασία αυτή την ώρα, σε αυτό τον τόπο, να ξέρουμε τι έχει συμβεί στην ιστορία. Και η τέχνη αυτό το ρόλο έχει. Να μας επιτρέπει να βλέπουμε, να ενημερωνόμαστε και να σκεφτόμαστε πάντα τι άλλο μπορεί να μας συμβεί, εκτός από όλα αυτά που μας
συνέβησαν. Λοιπόν, θα δείτε στη μικρή τηλεόραση που επίτηδες είναι μικρή, είναι ένα ντοκουμέντο όπου ο διευθυντής του γερμανικού νοσοκομείου, όπου γίνονται πειράματα, σκοτώνονται παιδιά, δολοφονούνται, υπάρχει μια ισχυρή αντιμετώπιση και αυτός ο διευθυντής απολογείται. Αλλά πόσο απολογείται? Ναι, δεν ξέρω, φταίει ο άλλος, φταίει τούτος, φταίει εκείνος, έτσι. Και παραμέσα υπάρχει πάλι το βίντεο με την παλιά κινηματογραφική μηχανή, παράγει σκηνές της τοιχογραφίας. Τώρα, και δεν θα σας κουράσω άλλο, γιατί δεν πρέπει να μιλάμε πολύ. Εγώ τι θα ήθελα να πω, ότι διαβάζω το έργο του Άγγελου Σπάρταλη μέσα από δύο απολογίες, του Σοκράτη και του διευθυντή του νοσοκομείου. Ο διευθυντής του νοσοκομείου σαφώς είναι ένοχος, ο Σοκράτης σαφώς είναι αθώος, πίνει το πόνιο. Τι γίνεται όμως? Και στις δύο περιπτώσεις υπάρχει μια κοινωνία αμέτωχη, αδιάφορη, τόσο η Αθηναϊκή Δημοκρατία του 5ου αιώνα πιθανώς δεν ήταν και τόσο πολύ δημοκρατία, είχε και τα στραβά της και αυτή, έτσι, εξού και καταδίκασαν τον Σοκράτη, και η κοινωνία της Γερμανίας έκλεισε τα μάτια και τα αυτιά σε οποιαδήποτε πληροφορία. Γιατί δεν μπορεί να μην είχαν πληροφορηθεί ότι συνέβαιναν αυτή η φόνη, ας πούμε, αυτή η ταλαιπωρία στον κόσμο. Αυτά ήθελα να σας πω, ότι είναι το έργο πολιτικό, να το θυμόμαστε αυτό, είναι επίκαιρο, είναι σημερινό. Μπορεί και να μας λέει ο Άγγελος ότι όποιος παραμένει αδιάφορος και κλείνει τα αυτιά του, ας πούμε, το στόμα του, μπορεί να μας λέει ότι αυτά παθαίνει. Σας ευχαριστώ πολύ, απολαύστε.